Την λειτουργία ενός νέου συστήματος εγγραφής και αρχιοθέτησης προγραμμάτων ραδιοτηλεοπτικών οργανισμών θέτει σε λειτουργία η Αρχή Ραδιοτηλεόρασης Κύπρου. Σε δημοσιογραφική διάσκεψη για το νέο σύστημα μίλησε ο εκτελεστικός πρόεδρος της Αρχής, Ανδρέας Πετρίδης. Τη λειτουργία ενός νέου, αξιόπιστου και έξυπνου συστήματος εγγραφής και αρχιοθέτησης των προγραμμάτων των ραδιοτηλεοπτικών οργανισμών ανακοίνωσε σήμερα ο εκτελεστικός πρόεδρος της Αρχής, Ανδρέας Πετρίδης, σε διάσκεψη τύπου στα γραφεία της Αρχής. Η Αρχή Ραδιοτηλεόρασης Κύπρου, στα πλαίσια της υλοποίησης του στρατηγικού σχεδιασμού για συνεχή αναβάθμιση τόσο της υποδομής όσο και των υπηρεσιών της, έχει προχωρήσει σε σύναψη συμφωνίας για συνεργασία με την Ουγγρική Αρχή Ραδιοτηλεόρασης προκειμένου να εφαρμόσει ένα νέο, αξιόπιστο και έξυπνο σύστημα εγγραφής και αρχιοθέτησης των προγραμμάτων των ραδιοτηλεοπτικών οργανισμών. Ως αποτέλεσμα της συνεργασίας αυτής, είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσουμε ότι σήμερα διαθέτουμε ένα από τα πλέον σύγχρονα συστήματα εγγραφής και αρχιοθέτησης οπτικοακουστικού υλικού στην Ευρώπη. Το σύστημα αυτή τη στιγμή καταγράφει το πρόγραμμα 26 τηλεοπτικών και 24 ραδιοφωνικών οργανισμών επί 24 ώρου βάσεως, 365 μέρες το χρόνο, και έχει επίσης δυνατότητα αρχιοθέτησης για τουλάχιστον 3 μήνες. Το όλο σύστημα μπορεί πολύ εύκολα να αναβαθμιστεί, έτσι ώστε αφενός να καταγράφει περισσότερους ραδιοτηλεοπτικούς οργανισμούς και αφετέρου να αρχιοθετεί για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Το υπερσύγχρονο λογισμικό σύστημα IRIS, όπως ονομάζεται, δίνει στην Αρχή Ραδιοτηλεόρασης τη δυνατότητα να ασκήσει πιο συστηματικό και ουσιαστικό εποπτικό έλεγχο, να βελτιώσει την αποδοτικότητα και την ταχύτητα της διαδικασίας εξέτασης των πιθανών παραβάσεων από τους ραδιοτηλεοπτικούς οργανισμούς, καθώς επίσης να διεξάγει έρευνες και να εκπονεί μελέτες σε ό,τι αφορά τα ραδιοτηλεοπτικά δεδομένα. Εξάλλου, όπως δήλωσε το μέλος του Συμβουλίου των Διεθνών Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης και της Υπηρεσίας Πληροφόρησης και Επικοινωνιών της Ουγγαρίας, Dr. Janos Auer, σήμερα είναι μια σημαντική μέρα, επίσημα και ανεπίσημα, για τη συνεργασία των αρχών κανονισμών της Κύπρου και της Ουγγαρίας. Πιστεύω, είπε, ότι το σύστημα IRIS που εφαρμόσαμε στην Ουγγαρία μέσα από το πέρασμα των χρόνων αποδείχτηκε αξιόπιστο, οικονομικό και πρακτικό. Το σύστημα αποτελείται από μία συστοιχεία ηλεκτρονικών υπολογιστών τελευταίας τεχνολογίας, οι οποίοι είναι εφοδιασμένοι με επαγγελματικές κάρτες κωδικοποίησης, ψηφιοποίησης τηλεοπτικού και ραδιοφωνικού σήματος. Κάθε τηλεοπτικός κωδικοποιητής έχει τη δυνατότητα ταυτόχρονης εγγραφής 4 τηλεοπτικών οργανισμών και κάθε ραδιοφωνικός κωδικοποιητής τη δυνατότητα ταυτόχρονης εγγραφής 8 ραδιοφωνικών σταθμών.